Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, θέλω πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για την ευγενική και τιμητική πρόσκληση στο συνέδριο αυτό. Όπως αντιλαμβάνεστε και όπως ακούσατε, δεν έχω τη χαρά να βρίσκομαι μαζί σας, γιατί με μια ομάδα ιατρών τη στιγμή αυτή βρισκόμαστε σε ένα μικρό νοσοκομείο στο κέντρο της Αφρικής, στην Τανζανία, και προσπαθούμε απ' τη μια να βοηθήσουμε τον τοπικό εδώ πληθυσμό, απ' την άλλη και οι ίδιοι να ψηλαφίσουμε λιγάκι τις μεγάλες ανισότητες που επικρατούν στον χώρο της υγείας, να μπορέσουμε να διδαχτούμε από αυτές, να ψάξουμε να δούμε αν πράγματι, όπως εγώ πιστεύω, υπάρχει και μία άλλη ιατρική που αφορά τους μεγάλους αριθμούς, μια ιατρική που γίνεται με λίγα και πενιχρά μέσα, μια ιατρική των δρόμων. Έτσι λοιπόν δεν είμαι κοντά σας, αλλά η ικανοποίησή μου και οι ευχαριστίες μου προς την Οργανωτική Επιτροπή και ιδιαίτερα προς τον κύριο Καρνασιώτη, που μου έδωσε την ευκαιρία έστω και από την απόσταση αυτή και με τη βοήθεια της τεχνολογίας να είμαι κοντά σας, είναι μεγάλη. Μια σύμπτωση έκανε έτσι ώστε πριν, όταν σχεδιάστηκε το συνέδριο αυτό, σαν θέμα της ομιλίας μου είχα βάλει ακριβώς αυτό, την γεωγραφία του πόνου. Και πράγματι εδώ που βρισκόμαστε στην Αφρική, ξέρουμε ότι υπάρχει μια άλλη γεωγραφία, ξέρουμε ότι είναι ένας άλλος κόσμος από αυτόν που γνωρίσαμε και που γνωρίζουμε στα παραδοσιακά μας βιβλία της γεωγραφίας των σχολείων. Όλοι ξέρετε τώρα ότι με το Google Earth, αν ανοίξουμε το βράδυ την βραδινή εικόνα του Google Earth, ξέρετε ότι η γη μας χωρίζεται ήδη σε δύο μεγάλα κομμάτια. Το φωτισμένο πάμφωτο βόρειο ημισφαίριο, το ενεργοβόρο και πλούσιο, τον ενεργοβόρο και πλούσιο βορρά, και το σκοτεινό, κατασκότεινο νότιο ημισφαίριο. Και σήμερα θα το ξέρετε άλλωστε, λυπάμαι που δεν είμαι κοντά σας για να σας δείξω διαφάνειες, αλλά υπάρχουν ειδικοί χάρτες που παραμορφώνουν τον κόσμο μας ανάλογα με τις διάφορες παραμέτρους που μετριώνται, έτσι ώστε, για παράδειγμα, σε θέματα πλούτου, το βόρειο ημισφαίριο εμφανίζεται εξαιρετικά εξογκωμένο, το νότιο ημισφαίριο πάρα πολύ χαμηλό, ενώ σε παραδείγματα βρεφικής και παιδικής θνησιμότητας, το νότιο ημισφαίριο, η νότια υποσαχάρια Αφρική εμφανίζεται εξαιρετικά διογκωμένη, ενώ ο πλούσιος κόσμος εμφανίζεται ισχνός. Μια πρώτη προσέγγιση αυτής της γεωγραφίας του πόνου είναι αυτό το γεγονός. Ένα παιδάκι που γεννήθηκε χθες το βράδυ στο μικρό νοσοκομείο Σεν Φράνσις της πόλης Ιφακάρα στην κεντρική Τανζανία που βρισκόμαστε, έχει πιθανότητα να ζήσει, έχει ένα προσδόκιμο μάλλον επιβίωσης 44 ετών. Ενώ ένα κοριτσάκι που γεννήθηκε την ίδια στιγμή σε ένα από τα μεγάλα μεευτήρια της Αθήνας ή στην Ιαπωνία έχει προσδόκιμο επιβίωσης 80 ετών. Να, μια πρώτη γεωγραφική προσέγγιση αυτού που λέμε γεωγραφία του πόνου. Υπάρχουν πολλές τέτοιες στατιστικές και δεν έχω σκοπό να σας κουράσω. Ξέρουμε ότι το κοριτσάκι που γεννήθηκε έχει 5 στα 1000 πιθανότητα να φτάσει τα 5 χρόνια που γεννήθηκε στην Αφρική, ενώ έχει 383 της 1000 πιθανότητα να φτάσει στα 5 χρόνια στην Αθήνα. Αυτές οι μεγάλες ανισότητες μας κάνουν να συνειδητοποιούμε τη μεγάλη ευθύνη και το μεγάλο βάρος που έχουμε εμείς οι γιατροί, αλλά θα έλεγα και όλοι οι σκεπτόμενοι άνθρωποι γύρω από τα προβλήματα αυτής της σύγχρονης γεωγραφίας του πόνου.
Αλλά δεν είναι μόνο αυτή. Όλοι θα ξέρετε ότι σήμερα υπάρχουν παγκόσμιοι χάρτες που εκτός από την παγκόσμια κατανομή του πλούτου μας δείχνουν, ας πούμε, την παγκόσμια κατανομή του κίτρινου πυρετού, της πολιομιελίτιδας, της ελονοσίας και βέβαια του AIDS. Στην πόλη μας, εδώ στη μικρή πόλη της Ιφακάρα στην Τανζανία, που βρίσκομαι την ώρα που μεταδίδεται αυτή η σύντομη μαγνητοσκοπημένη ομιλία, εκατοντάδες άνθρωποι συνοστίζονται μπροστά στα εξωτερικά ιατρεία του μικρού μας νοσοκομείου για να πάρουν αυτήν την λεγόμενη σύγχρονη αντιρετροϊκή αγωγή, τη σύγχρονη τριθεραπεία που θα τους επιτρέψει να έχουν ένα ικανοποιητικό